και τον Περιστερίδη να τον σταματά με τα πόδια. Ο Πας Γιάννηνα απάντησε 3 λεπτά αργότερα. Από πάσα του Μαμπουλού, ο Ζάιρο βγήκε τέτα-τέτ με τον Μπάρκα, ο οποίος του αρνήθηκε τον γκολ με τη συνδρομή του Λαμπρόπουλου. Η Ένωση έμεινε με 10 παίκτες όταν ο Αραβίδης μιμήθηκε τον Ζιντάν και με κουτουλιά χτύπησε τον Μπέριο στον μεταξύ τους διαπληκτισμό, αντικρίζοντας την κόκκινη κάρτα στο 10ο λεπτό. Νέα ευκαιρία για τους κυτρινόμαυρους στο 12 με το πλασέ του Γιόχανσον να μην βρίσκει στόχο. Στο 30ο λεπτό ο Πατίτο ελήχθηκε στην περιοχή και ανατράπηκε από τον Μπουκουβάλα. Το πέναλτι εκτέλεσε ο Μάνταλος, στέλνοντας την μπάλα στο δεξί δοκάρι και έξω από την εστία. Η ΑΕΚ, παρότι με παίκτη λιγότερο, πίεσε για τον γκολ. Στο 62 ο Πέκχαρτ νικήθηκε ξανά από τον Περιστερίδη, ενώ 2 λεπτά αργότερα ο Κοζορώνης με σουτ στην κίνηση δεν σημάδεψε σωστά για τον Μπας. Στο 67 όμως η Ένωση άνοιξε το σκορ σε σουτ του Γιόχανσον που κόντραρε, ο Περιστερίδης έκανε το λάθος, ο Γκάλο μπήκε στη φάση και ο Πέκχαρτ σε κενή εστία έγραψε το 1-0. Στο 80 Χριστοδουλόπουλος από πλεονεκτική θέση καθυστέρησε και κόπηκε από τον Μπουκουβάλα. Στο 92 οι Γιαννιώτες σημείωσαν τέρμα με τον Μιχαήλ που δεν μέτρησε σωστά ως offside. Όμως στην εκπνοή του αγώνα από σύγχυση στην περιοχή της ΑΕΚ, ο Μαμπουλού ισοφάρισε σε 1-1 για τον Πας Γιάννηνα. Ο σκόρερ όμως ήταν εκτεθειμένος όπως φαίνεται στο replay. Λάθος του βοηθού, 1-1 το τελικό σκορ, στους 20 βαθμούς η ΑΕΚ.